Διδυμάκια δεν ταιριάζουν. Δυστυχώς. Είστε καλή παρέα. Αλλά για σχέση είστε πολύ εξισαφήξεις. Επειδή προφανώς είστε ζώδιο του αέρα, λέτε ένα πράγμα, ρε παιδί μου, και μετά αλλάζει. Αυτή σας η ιδιότητα είναι πολύ ωραία όταν ασχολείστε με projects καινοτομίας. Τον τομέα μου. Έχουμε μια υπέροχη συνεργασία. Αλλά όταν πάμε για σχέση, δεν ξέρετε τι είναι συναισθηματική ασφάλεια. Δεν μπορείτε να καλύψετε συναισθηματικά ένα σκορπιό ή ένα ταύρο, για παράδειγμα. Γιατί αυτά είναι δύο ζώδια που θέλουν συναισθηματική ασφάλεια. Και ο καρκίνος. Αλλά ο καρκίνος δεν είναι και τόσο. Μπορεί να σε γράψει και στα αρχίδια, δεν θα έχει πρόβλημα. Και δεν είναι κάτι που μπορείτε να δώσετε. Άμα σας πιέσουν κιόλας, θα το αισθανθείτε ότι σαν να σας βάζουν αλυσίδα στο λαιμό. Νομίζετε ότι η συναισθηματική ασφάλεια είναι κάτι, ρε παιδί μου, θα της δώσω πολλά υλικά αγαθά, σπίτια, αυτοκίνητα και θα είναι εντάξει. Δεν έχει να κάνει με, πώς το λένε, δεν έχει να κάνει με σπίτια και αυτοκίνητα η συναισθηματική ασφάλεια. Έχω δει άντρες οι οποίοι δεν εκφράζονται καθόλου, αλλά όταν τους πεις ότι χρειάζεσαι υποστήριξη οικονομική ή υλική, θα στη δώσουν αμέσως. Έτσι είναι οι δίδυμοι. Είναι υπέροχοι επαγγελματίες, θα κάνεις μαζί τους πολύ καλές επαγγελματικές σχέσεις, αυτούς που έχω γνωρίσει. Μην περιμένεις αυτή τη συναισθηματική ασφάλεια που θα σου δώσει ένας σκορπιός, για παράδειγμα. Δηλαδή να σε καταλάβει συναισθηματικά. Το πρακτικό μόνο. Είναι μεγάλη. Η ανασφάλεια συναισθηματική είναι πολύ μεγάλη. Δεν ξέρεις αν. Τώρα γιατί το είπα αυτό. Μ' αγαπάει, είμαι μισή. Είναι λίγο κάπως περίεργο. Λοιπόν, οπότε δεν είστε για τα σταθερά ζώδια εσείς για σχέση. Τι να σας πω, θέλετε ένα παράδειγμα, βλέπε Johnny Depp με Amber. Το θυμάστε? Βγάλτε λίγο αυτή την προπαγάνδα που έχετε για την Amber, η κακιά μάγισσα και gold digger και μπουρδες και τρίχες κατσαρές. Ήταν πολλοί παράγοντες που δεν πέτυχε η σχέση τους. Πρώτα απ' όλα η διαφορά ηλικίας, ρε παιδιά, αλλά τέλος πάντων δεν θα κολλήσω σε αυτό. Δες τους σαν κανονικούς ανθρώπους, ρε παιδί μου, γιατί αυτό είναι. Είναι άνθρωποι με πάθη και οι δύο. Και άκουγε στην Amber να λέει στον Johnny Depp: με σκοτώνεις και άμα φύγεις πεθαίνω και κάτι τέτοιες βλακίες. Τέλος πάντων, αυτό το δράμα, ξέρω, υποκρίνεται και τέτοια, παιδιά, δεν έχει να κάνει με αυτό. Έχει να κάνει ότι παίχτηκε μια κατάσταση, εγώ αυτό βλέπω, όπου έκανε αυτή να αισθανθεί συναισθηματικά ανασφαλής και αυτός δεν μπορούσε να το διαχειριστεί. Εντάξει, δεν είναι. Ο Johnny Depp δεν είναι ένας άντρας που μπορείς να τον, να τον μοτιβάρεις, να του δώσει inspiration, να σου δείξει συναίσθημα με το να τον πιέζεις, δηλαδή με το να χρησιμοποιείς αυτά τα μέσα που χρησιμοποιείς αυτή. Με το να του προκαλέσεις τύψεις και ενοχές. Άμα του κάνεις τέτοιες μαλακίες, όπου με σκοτώνεις και δεν μπορώ και σε παρακαλώ μη φεύγεις και τέτοιες μαλακίες, θα αισθάνεται σαν να έχει μια λυσίδα στο λαιμό του και θα θέλει να φύγει. Δεν μπορείς να τους εμπνεύσεις με τις ενοχές και με τις τύψεις. Άμα το κάνεις αυτό, τον έχασες, τελείωσε. Άστον αυτό να πήγαινε για άλλο. Δεν θα σε γουστάρει. Σε κρυώνε, εντάξει. Άμα δεν σε βρίσει, αρκεί να παίξεις το χαρτί, σε έχω ανάγκη. Είσαι το the boss και σε έχω ανάγκη τη βοήθειά σου. Θα χύσει ο μαλάκας. Ενώ ο δίδυμος είναι πολύ ανεξάρτητος. Είναι του αέρα, έτσι. Δεν γουστάρει τέτοιες μαλακίες. Στην ουσία, αυτό που ήθελε η Άμπερ εκείνη τη στιγμή ήταν να την πάρει αγκαλιά, να τη χαϊδέψει, άντε και να τη σχώσει και ένα γαμίκουλα. Άμα ήταν κρυός, θα της το έκανε. Και ο Λέοντας δεν θα έχει πρόβλημα να την καλύψει. Και ο Λέοντας. Οι Λέοντες δεν τους αρέσει το τέρι τους να είναι δυστυχισμένο. Οπότε της έριχνε ένα πηδίκουλο μέσα στο αυτοκίνητο, θα ηρεμούσε η γυναίκα. Αυτό ήθελε. Αυτό ήθελε, δεν ήθελε κάτι άλλο. Αλλά ο δίδυμος δεν είναι έτσι. Σου λέει συναισθηματικά πρέπει να μπορείς να κρατιέσαι από μόνη σου. Ας το καλύπτω εγώ. Τι είναι αυτό? Εντάξει. Οι δίδυμοι έχουν άλλα κόλπα. Άμα θέλεις να τον εμπνεύσεις να σου κάνει τα χατήρια. Σαν άντρες, ξέρω εγώ, θα στο δείξει το ενδιαφέρον του και θα διασκεδάσει πάρα πολύ μαζί τους. Αλλά δεν είναι για μόνιμες σχέσεις, παιδιά. Δεν είναι, ρε παιδί, πώς το λέμε. Κάποιοι άνθρωποι δεν είναι για να κάνουν οικογένεια. Κάποιοι είναι για να κάνουν οικογένεια, κάποιοι άλλοι για να κάνουν συνέχεια πάρτι. Θες να κάνεις πάρτι, πάρε δίδυμο. Θα περάσει πολύ ωραία. Δεν είναι ανέμελα, ούτε σκοτούρες, ούτε τίποτα. Γιατί είναι ήξεις αφήξεις. Από εκεί που αλλάζει και πάει στην άλλη μεριά. Άμα θες να γελάσεις, πάρε ένα δίδυμο. Τους αρέσει να βάζουν ταμπέλες, γιατί έτσι καταλαβαίνουν τον κόσμο γύρω τους. Κουτσομπολεύουν και βγάζουν μια κακία. Σε όλους τη βγάζουν. Γιατί θεωρούν τον εαυτό τους ανώτερα, όποιος ξέρει. Μπορεί.
Την έχουν και αυτή την τάση. Και βγάζουν ανταγωνισμό βγάζουν. Καρκίνη, μην το συζητήσουμε. Δεν ξέρω γιατί λένε ότι ταιριάζω μαζί σας, επειδή είμαστε ζώδια του νερού. Όπα, με τίποτα. Όχι. Όχι, παιδάκια, οι καρκίνοι είναι εγωιστές σαν τους κρυούς, αλλά αυτοί έχουν την ιδέα ότι μπορούν να αγαπήσουν και ότι αγαπάνε βαθιά. Αυτό που θα βρεις σε έναν καρκίνο είναι ένα είδος μελαγχολίας που σε τραβάει μαζί τους. Συνήθως τους συναντάς και δεν λένε πολλά λόγια. Έτσι, έχουν ένα μυστήριο. Μη σας ξεγελάει αυτό το μυστήριο, δεν είναι τίποτα. Απλά είναι χωμένο στο κεφάλι του και σκέφτεται μαλακίες. Μόνο μαλακίες σκέφτεται, δεν σκέφτεται κάτι άλλο. Εν τω μεταξύ, συναισθηματικά έχουν μία τρύπα μέσα τους τεράστια. Γι' αυτό και σου προκαλεί αυτό το μυστήριο. Συναισθηματικά είναι τρύπχοι μέσα. Μπαίνουν μέσα σε αυτή τη μαύρη τρύπα και μελαγχολούν. Μόλις πέσεις κάτω από τη γοητεία τους, σε τραβάνε μέσα σε αυτή την τρύπα τους και μελαγχολείς και εσύ και δεν ξέρεις γιατί έχεις μελαγχολία. Σε τραβάνε μέσα σε αυτόν τον μελαγχολικό κόσμο και όσο είσαστε μαζί, σιγά σιγά αρχίζουν και σου βάζουν τους δικούς τους περιορισμούς. Και σου κόβουν σιγά σιγά χέρια και πόδια για να γίνεις ίδιος σαν κι αυτό. Δεν έχεις ελεύθερη βούληση να είσαι διαφορετικό άτομο από εκείνον. Άμα έχεις κάτι διαφορετικό, θα στο κόψεις σιγά σιγά. Και το πρώτο που σου λένε όταν ερωτεύονται είναι: σε έχω ανάγκη, σε χρειάζομαι, σε έχω ανάγκη, σε χρειάζομαι. Αυτό χρησιμοποιούν συνέχεια, μου σπάει τα νεύρα. Είναι περίεργα ζώδια, να τους προσέχετε. Και από όλα τα ζώδια, το μοναδικό ζώδιο που μπορεί να καταλάβει την μπουρδα τους, γιατί λένε αμπελοφιλοσοφίες και νομίζουν ότι φιλοσοφούν. Τώρα φιλοσοφήσαμε, είπαμε σημαντικά πράγματα. Το μοναδικό ζώδιο που μπορεί να αναγνωρίσει την μπουρδα τους είναι ο Σκορπιός. Όλα τα υπόλοιπα ζώδια, εσείς όλα τα υπόλοιπα ζώδια, δεν νομίζετε ότι έχετε να κάνετε με μια αυθεντία. Καλά, μην πω ότι νομίζουν ότι είναι η μεγάλη ζυγκολό στο κρεβάτι, Έχουν αυτή τη ιδέα για τον εαυτό τους. Κάποια θετικά είναι ότι οι άντρες είναι ευφυείς. Όχι πολύ ευφυείς, αλλά μέχρι εκεί που τους βολεύει θα είναι. Να ξέρετε ότι οι καρκίνοι είναι φυσικοί μάγοι, έτσι. Είναι φυσικοί μάγοι. Και οι άντρες και οι γυναίκες. Το έχουνε. Αλλά δεν μπορούν να τα βάλουμε ένα Σκορπιό. Να τα βάλεις με Πλούτονα τώρα. Χέσε μέσα, άσε. Ακόμα και για μας είναι δύσκολο. Πλούτονα με Άρη. Fucked up. Άστα χέστα. Πλούτονας έχει όλα τα μυστικά της μαγείας και όλα τα μυστικά των μυστικών. Άσε μας γραμμάει τελείως. Αυτά για τους καρκίνους δεν είναι. Τους έχετε δει το βλέμμα της απόρριψης που σας ρίχνουν? Όταν κάνετε κάτι, ναι, ένα χαρακτηριστικό. Όταν κάνετε κάτι και δεν του αρέσει, σου ρίχνει ένα βλέμμα, δεν μπορώ να το κάνω γιατί είμαι σκατόψυχη. Σου ρίχνει ένα βλέμμα διαπεραστικό που περνάει μέσα από τη σπονδυλική σου στήλη και σε καίει, σαν να έχεις κάνει κάτι πάρα πολύ άσχημο, παιδιά. Το άλλο είναι, μπορεί να φορέσεις κάνα όμορφο φόρεμα και να σου πει, τη μία στιγμή να σου λέει: α, μην το φορέσεις αυτό γιατί με κάνει και αισθάνομαι άβολα. Όλοι οι άντρες κοιτάνε εσένα, ναι, και δεν μπορώ. Και μετά στο τέλος της βραδιάς να σου λέει: λοιπόν, όταν όλοι οι άντρες σε κοιτράγανε, καύλωνα, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο πολύ, γιατί ξυπνούσε το πάθος μέσα μου. Λοιπόν, εσείς οι καρκίνοι με τους κρυούς έχετε κάτι κοινό. Έχετε μία κοινή μαλακία μεταξύ σας. Θέλουν αυτοί να είναι οι αρχηγοί. Αυτοί θα δείξουν πρώτα το πάθος. Γιατί άμα το δείξεις εσύ, θα δει ότι δεν έχει αρκετό πάθος και ο εγωισμός του θα εξαφανιστεί. Όταν λέει εγωισμός, ενώ το πουλί του θα εξαφανιστεί. Μην του δείξει ότι είσαι δυναμική γυναίκα και με πάθος. Θα πάθει κόμπλεξ ο μαλάκας. Θα σε ερωτευτεί, αλλά θα μείνει μαλάκας. Δεν θα μπορεί πώς να σε διαχειριστεί. Αυτό θα κοιτάει συνέχεια. Πώς να σε διαχειριστεί. Μπράβο, αυτό το κοινό έχει ο κρυός με τον καρκίνο. Και οι δύο θέλουν να έχουν τον έλεγχο. Α, δεν παρά ρε, είστε γελοί. Είστε γελοί, τι να κάνω. Τι να κάνω. Άμα δεν έχετε τον έλεγχο, δεν μπορείτε όλος ο κόσμος. Καταραίει ρε μαλάκα. Αχ, δεν είναι γελίο. Να το βλέπεις, δεν θες να το ζεις. Δεν θες να είσαι σε μια σχέση τέτοια. Fuck it, γάμισέ το. Όχι. Όχι, καλό να σας βλέπω και τρώω και τα popcorn και γελάω αφάνταστα. Και είναι πολύ έτσι με τα χρήματα, είναι οι καρκίνοι, είναι συμφεροντολόγοι μέχρι μαλακίες με τα χρήματα. Γιατί έκανες αυτό το έξοδο?
Δεν μπορώ. Αυτή τη μελαγχολία δεν την μπορώ καθόλου και την έχουν μόνιμα. Είναι σε μόνιμη βάση. Είναι του χαρακτήρα του. Και νομίζουν ότι αυτή η μελαγχολία του φέρνουν και σοφία. Έχουν αυτό τον κάλο. Δεν υπάρχει αυτό, παιδιά. Δεν υπάρχει. Και σε τραβάνε και σένα μαζί στη σχέση και λες τι έγινε τώρα, ρε παιδιά, τι συμβαίνει, γιατί αισθάνομαι έτσι. Ένα βαρύ συναίσθημα εδώ πέρα μπροστά, σαν να μην μπορείς να αναπνεύσεις και μια κατάθλιψη περίεργη. Και είναι ο τρόπος τους για να σε έχουν, να σε ξεζουμίζουν, να σε απομυζούν στην ουσία αυτό κάτω. Και αυτό το θεωρούν αγάπη. Αρχίδια, εγώ το λέω, αλλά τέλος πάντων. Σύνο τους παίζουν αυτά τα παιχνίδια τύψεων και τέτοια να σε κάνουν να νιώθεις τύψεις. Μην κάνεις ό,τι θέλεις εσύ, εγώ θα κάνω ό,τι θέλω, κατάλαβες. Τουλάχιστον ο κρυός, μόλις του τη βαρέσει, φεύγει και δεν σε βασανίζει. Τελειώνει η υπόθεση, κατάλαβες. Μην χαλάμε τις καρδιές μας, άντε γαμίσω, να πάω να γαμηθώ κι εγώ και τελείωσε η υπόθεση. Είναι πιο ντόμπρος ο κρυός. Καλύτερα κάτσει με κρυό παρά με αυτό το πράγμα, με τον καρκίνο που σε απομυζεί όλο λίγο και λιγάκι. Σου κάνει μια ψυχολογία κόλος. Κόλος. Είναι και λίγο ανώμαλοι, εδώ που τα λέμε. Έχουν λίγο kinky. Kinky στα αγγλικά. Πάντων, αηδία. Για μένα είναι αηδίες. Δεν μ' αρέσουν καθόλου. Καθόλου. Έχουν την ψευδαίσθηση ότι είναι άντρακλες ενώ δεν είναι και έχουν φιλοσοφίες που είναι επιφανειακές, είναι πολύ επιπόλες. Γενικά η κοσμοθεωρία τους είναι πολύ επιπόλα και νομίζουν ότι είναι βαθιστόχαστοι. Οι δήμονες. Ο ειδήμονας μίλησε τώρα. Η αυθεντία. Έλα σε παρακαλώ πολύ. Δεν αμφισβητούν τους εαυτούς τους, δεν το σκέφτονται. Μόνο που συναντάς άνθρωπο που δεν αμφισβητεί τον εαυτό του, πρέπει να ξέρεις, είναι μαλάκας. Πώς θα γίνεις καλύτερος άνθρωπος άμα δεν αξιολογείς τις πράξεις σου? Δεν γίνεται. Έλα μωρέ με τους καραγκιόζιδες. Είναι τα πιο καραγκιόζικα ζώδια. Και μου λέτε ότι ταιριάζω με τον καραγκιόζη. Είναι προσβολή αυτό να λέτε στο σκορπιό ότι ταιριάζει με καρκίνο. Τον καταστρέφετε τον σκορπιό με το να λέτε τέτοιες μαλακίες. Είναι μια μαύρη τρύπα που ρουφάει τα πάντα αυτό το πράγμα. Και βάζετε το σκορπιό που έχει πλούσιο συναισθηματικό κόσμο να πάει να γεμίσει αυτή τη μαύρη τρύπα. Καταστρέφετε το σκορπιό έτσι. Σκορπίνες, μην κάθεστε με καρκίνους. Δεν θες να ζεις μέσα στην κατάθλιψη. Πέτα τον έξω από το σπίτι σου να δεις για πότε θα συνέλθεις.